4 tips αν θέλεις να αναπτύξεις ηγετικές δεξιότητες. Πολλοί άνθρωποι θέλουν να αναπτύξουν ηγετικές δεξιότητες χωρίς όμως κανένα αποτέλεσμα. Άλλοι πάλι πιστεύουν πως το να κατέχουν τη θέση του διευθυντή ή του υπευθύνου σημαίνει ότι έχουν κάποιον τίτλο. Η αλήθεια όμως είναι πως οι ηγέτες φαίνονται στις πράξεις και όχι στους τίτλους. Πρώτον, μάθε να ακούς πριν μιλήσεις. Οι καλύτεροι ηγέτες δεν έχουν όλες τις απαντήσεις, έχουν όμως τα καλύτερα αυτιά. Όταν δείχνεις ότι ακούς πραγματικά, οι άνθρωποι ανοίγονται και σε εμπιστεύονται. Δεύτερον, πάρε την ευθύνη, όχι μόνο τα εύσημα. Ηγεσία σημαίνει να μπαίνεις μπροστά όταν τα πράγματα πάνε στραβά και να αφήνεις χώρο στους άλλους όταν όλα πάνε καλά. Αυτό δημιουργεί σεβασμό και όχι φόβο. Τρίτον, επένδυσε στην ανάπτυξη των άλλων. Κάθε φορά που βοηθάς κάποιον να ανέβει, μεγαλώνεις και εσύ μαζί του. Μοιράσου τις γνώσεις σου, δείξε υπομονή, ενθάρρυνε ακόμα και όταν δεν είναι τέλειοι. Και τέταρτον, δείξε συνέπεια. Οι άνθρωποι δεν χρειάζονται τον τέλειο ηγέτη, χρειάζονται έναν άνθρωπο σταθερό που λέει και κάνει τα ίδια πράγματα ακόμα και όταν δεν τον βλέπουν. Να θυμάσαι ότι η ηγεσία δεν είναι ικανότητα που γεννιέται, είναι στάση ζωής που χτίζεται καθημερινά. Γράψε μου στα σχόλια εάν συμφωνείς και ακολούθησέ με για περισσότερες συμβουλές που θα βελτιώσουν τη ζωή σου.